91,6, 105,8 και στα μεσαία στους 729 χιλιόκυκλους. Δελτίο ειδήσεων. Κυρίες και κύριοι, καλή σας μέρα. Ισραήλ και Ιράν συμφώνησαν σε κατάπαυση του πυρός που θα αρχίσει περίπου στις 7 το πρωί ώρα Ελλάδος και θα επιφέρει επίσημο τέλος στη 12ημερη σύγκρουση, δήλωσε χθες ο Αμερικανός Πρόεδρος. Σύμφωνα με την ανάρτησή του, η κατάπαυση του πυρός θα εφαρμοστεί σε 24 ώρες σε 2 χρόνους, με το Ιράν να σταματά